Jello, chicken rhythm. Μπορεί να έχει αποφασίσει αυτή την περίοδο να μην είναι, δεν κατάλαβα. Μπορεί να είναι μόνη της. Τώρα είναι ευτυχισμένη, φαίνεται, λάμπει. Να σας πω ότι μου θυμίζω να τις ακούω να μιλάνε. Κοτούλες. Fame story. Η μάνα της Χριστίνας απαντά στη βρούτσα. Και αυτό στο τέρας. Για όνομα του Θεού. Μια μου το μαστίγιο, μια της λέει κότας, εξεφύγετε Κάρενς. Έχεις κουράσει, έχεις κουράσει. Αλήτη. Τώρα θα σε σκοτώσω, χοντριφάλαινα. Το ξέρεις ότι λες ψέματα. Επίσης ξέρεις ότι η νύμφα δεν σκότωσε κανένα. Τώρα θα σε πνίξω. Δεν τον σκοτώσαμε. Απέτελες τη γυναίκα μου και τώρα θέλεις και την κόρη μου. Εμένα όμως μπορείς να με προδώσεις, Ένα μακέτ δεν βρέθηκε ένας άνθρωπος να του το δώσει, του πει πάρε τον εκεί 5 φορές, σκοτωθούν όλοι. Πάνε με τα δάχτυλα. Είναι έτοιμο παιδί μου, μεξικάνικο, έτσι σκοτώνονται αυτοί, πνίγονται. Να σας κάνω λίγη σκιά. Τι κάνετε εδώ αυτό το πρωί? Να σας αλείψω λάδι. Σου έφυγε αυτό. Σου έφυγε αυτό. Α, εσύ το έβγαλες. Θα βγάλετε τα ρούχα σας. Τα ρούχα μου τα έχω βγάλει, έκανα το μπάνιο μου και από μέσα τι φοράτε τώρα? Τίποτα, γυμνή. Α, προκαλείτε τώρα τον ανδρικό πληθυσμό. Ναι. Ολόκληρη παραλία και δεν βρέθηκε ένας άντρας εκεί να πάει να του κάνει αΐλια! Να του ρίξει μια στα χαμνά να δείξει, αλλά πειράζει τα κορίτσια που πάνε να κάνουν μια θεραπεία. Ενώ εγώ το πηγαίνω στη θάλασσα, κύριος! Ούτε μιλάς ούτε σου μιλάει κανένας. Κάνουν τα ψάρια τσιμπουκιά. Καμιά μαρίδα τσιμπουκώθηκε. Έτσι και χουστό να τον ρωτήσω που τον έπαιρνα τηλέφωνο, κάτι μου έλεγε. Σκέψου να μην το κάνει η Μαρίδα, να το κάνει Καρχαρίας. Καλά, εκεί δεν το δίνεις. Με δόντι. Αυτό τώρα το είπανε, το άκουσα ή έχω φάει πλήτα με διαβολόχορτο και την άκουσα αλλιώς? Η πίτα που έκανες αυτή, τέτοια είχε. Ξέρω εγώ. Μήπως δεν το έπανε στα αλήθεια? Περίμενε, θα δούμε παρακάτω. Μπορείς καμιά ερώτηση να μου απαντήσετε με ναι ή όχι? Ναι. Χάσατε 1 κιλό ή έχω καιρό να γαμίσω? Πέτατα τα χόρτα βρε μαμά, σου λέω πέτατα. Ας το διάλογο, θα κάνω τυρόπιτες. Μα... Με το αγγούρι. Ανοίγει τρομερά εδώ, όσο τίποτα άλλο, ας πούμε. Δηλαδή, όσο πιο μεγάλο και το αντικείμενο, τόσο πιο πολύ καλά. Είστε πονηρά, παιδιά, όμως. Είστε πονηρά. Είστε πονηρά. Κανά, εδώ. Να δούμε παρακαλώ. Βάλτε το στόμα σου το αγκούρι, κυρία μου. Βάλτε στο στόμα σου το αγκούρι, κυρία μου. Και είναι άλλο που στο αγκούρι και το κάνεις το πονηρά, παιδιά. Μήπως ήταν ξένο και δεν καταλάβανε. Αλλά και αυτοί το βάζε τα αγκούρια. Ξένοι ντόπιοι το αγκούρι το βάζουνε. The Lone Ranger. Άτλαντας. Jump. Γεια σου, Ενά. Καβάλα την κυρία. Όχι, να με καβαλήσει. Καβάλα την Ιάσονα, καβάλα την Ιάσονα. Γεια σου, Ενά. Καβάλα την Ιάσονα, καβάλα την κυρία. Μπράβο. Θα ήθελε να ήμουν η κουμπάρα σου, για να καθόμουν στην μπάρα σου. Αχ, μαμά, τέτοια λέγατε στη μάντρα του Αττικ. Ήταν μια μάντρα. Πολύ ωραία.